Από ό,τι βλέπω, παιδιά, τα περισσότερα είναι πάνω στο αυτοκίνητο. Το θέμα είναι τι γίνεται κάτω από το αυτοκίνητο. Hello guys, καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του toxictv.gr. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο που, όπως καταλαβαίνετε, θα ασχοληθούμε με την εξάτμιση και την εισαγωγή γενικότερα με το intercooler του αυτοκινήτου. Ένα RX-7 το οποίο όταν το ξεκινήσαμε δεν περίμενα καν ότι θα φτάσουμε σε αυτό το στάδιο, να έχει μπει μπροστά. Είδατε με τον Αλέξανδρο, τα βάλαμε όλα μέσα, το ακούσαμε και έχουμε φτάσει στο σημείο που φτιάχνουμε τα περιφερειακά για να δουλεύει σωστά και μετά να φτάσουμε και στο σημείο να δούμε και πόσα άλογα θα βγάλει, να του βάλουμε και όλα τα πράγματα πάνω να γίνει αυτοκίνητο. Έχουμε ακόμα λίγο δρόμο, αλλά νομίζω ότι πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά. Σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν θα δούμε σε τι κατάσταση είναι κάποια από τα parts τα οποία σωθήκανε, σε τι κατάσταση είναι η εξάτμιση, σε τι κατάσταση είναι κάποιες σωληνώσεις που είχε ήδη πάνω το αυτοκίνητο και νομίζω ότι το intercooler δεν σώζεται, οπότε θα βάλουμε ένα καινούριο intercooler και σίγουρα όταν τελειώσει το επεισόδιο αυτό εδώ πέρα μπροστά το μέρος και από κάτω θα γυαλίζει και θα λάμπει. Πριν λοιπόν βρούμε τον Οδυσσέα, γιατί όπως καταλαβαίνετε ο Οδυσσέας θα αναλάβει αυτό εδώ το project, θέλω να θυμίσω ότι μέσα από το www.toxictv.gr στηρίζετε το κανάλι μας με κάθε προϊόν, καπελάκι, μπλουζάκι και με όλα αυτά και με αυτόν τον τρόπο μας δίνετε τη δυνατότητα να κάνουμε πράξη τέτοια project και πολλά άλλα. Και αυτόματα διεκδικείτε και το project της σειράς Build to Give. Οπότε νομίζω ήρθε η ώρα να φωνάξουμε τον ψηλό της παρέας και να ξεκινήσουμε το επεισόδιό μας. Φύγαμε. Αυτό είναι σίγουρα για πέταμα. Το ίδιο και αυτό. Η εισαγωγή σίγουρα θα πάμε και σε muffler setup και νομίζω ότι πρέπει να πετάξουμε και αυτό τελικά. Αυτό εκεί. Οπότε έφυγε. Καθαρίσαμε. Καλησπέρα Οδυσσέα. Καλησπέρα Δημήτρη. Πρώτη φορά ξεκινάμε ένα τέτοιο επεισόδιο, είναι αλήθεια. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Ένα project το οποίο ήταν πραγματικά challenge για το αν θα το καταφέρουμε και τώρα έχει φτάσει στα χέρια σου για να το κάνουμε στα περιφερειακά λειτουργικό. Εγώ θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που έχουν ασχοληθεί πάνω στο αμάξι. Φαίνεται ότι έχει γίνει σοβαρή δουλειά και πραγματικά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο και εμείς. Βλέπω κάτι εκεί πέρα πίσω ότι μάλλον σώζεται. Αυτή εδώ είναι η εξάτμισή του. Σώζεται, η αλήθεια είναι. Θα της κάνουμε ένα φρεσκάρισμα και ένα γυάλισμα. Θα αλλάξουμε σίγουρα τον καταλύτη προληπτικά γιατί έχει φάει αρκετή λάσπη μέσα η σωλήνωση. Θα βάλουμε ένα μεταλλικό στη θέση του 200 κυψελών και από εκεί και πέρα θα προχωρήσουμε στο μπροστινό κομμάτι. Θα βάλουμε ένα μεγάλο intercooler παροχής για 350 άλογα και θα αλλάξουμε όλες τις σωληνώσεις. Ίσως μεγαλώσουμε και τις διαμέτρους από τη στιγμή που έχουμε βάλει και μεγαλύτερο turbo. Και θα φτιάξουμε και μια εισαγωγή με ένα φρέσκο φίλτρο για να μπορεί το μοτέρ μας να αναπνέει σωστά. Έχουμε νομίζω πολλά πράγματα να κάνουμε και όπως καταλαβαίνουμε όλοι παιδιά, στο τέλος σίγουρα θα λαμποκοπάει μπροστά το αυτοκίνητο και από κάτω. Για να δούμε. Λοιπόν, οπότε είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πάμε. Φύγαμε. Έχει γυαλιστεί η εξάτμισή μας, την έχουμε περάσει φάρμακο, έχει περαστεί και ένα χέρι στη βούρτσα και έχει έρθει σε μια κατάσταση που είναι έτοιμη για τοποθέτηση πια. Τα τελικά βλέπω είναι σαν καινούργια έτσι, ξεκάθαρα. Είναι αρκετά καλό το μέταλλο που έχουν χρησιμοποιήσει. Συνήθως βέβαια και τα τελικά δεν έχουν τόσο φθορές από θερμοκρασία, οπότε καταφέραμε και τα σώσαμε. Τι έχουμε τώρα λοιπόν? Το μόνο που δεν σώθηκε ήταν ο καταλύτης, ο οποίος ήταν και κεραμικός. Έχουμε επιλέξει να βάλουμε ένα μεταλλικό 200 κυψελών, ο οποίος θα μας βοηθήσει αρκετά στη ροή των καυσαερίων.
έχουμε τελειώσει από την εξάτμιση. Έχει τοποθετηθεί ο καινούριος καταλύτης. Ξαναμονταρίστηκε σωστά. Έχουν μπει φλάτζες, βίδες, τα πάντα όλα. Και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε μπροστά στα αλουμίνια. Λοιπόν, Μιτσάρα, αυτό είναι το intercooler που θα βάλουμε σήμερα. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Είναι ιδανική διάσταση για το setup που φοράει το αυτοκίνητο. Η παροχή του είναι μέχρι 350 άλογα. Το μόνο που θα χρειαστεί είναι να κόψουμε εδώ δύο λαμάκια που μας εμποδίζουν για να μπορέσουμε να σερταρώσουμε πίσω από τη μετώπη. Θα βάλουμε λίγο μεγαλύτερο από αυτό που φοράγε πριν. Από ό,τι μας είπε ο μηχανικός, δεν θα χρειαστεί και μαφ. Το αμάξι θα είναι μάφλες. Θα είναι μάφλες, θα φτιάξουμε και την εισαγωγή μας, σωληνώσεις και ξεκινάμε να στείλουμε τα αλουμίνια. Πώς το βλέπεις? Τι να πω. Παιδιά, νομίζω είπαμε στην αρχή του επεισοδίου, γυαλίζει και λαμποκοπάει. Πλέον είναι δεδομένο όταν ερχόμαστε σε αυτό το μαγαζί ότι θα είναι αυτό το αποτέλεσμα. Και το μόνο που έχω να πω είναι μπράβο. Να σε καλά, να σε καλά Δημήτρη. Εγώ θέλω να πω από τη σειρά μου συγχαρητήρια σε σένα και σε όσους έχουν συμμετέχει σε αυτό το project. Πραγματικά είναι καλό να στηρίζουμε τους συνανθρώπους μας όταν υπάρχει ανάγκη. Καταφέραμε ένα αμάξι ξεγραμμένο να είναι πολύ κοντά στο να γυρίσει στους δρόμους. Ένα πολύ ιστορικό ούτως ή άλλως σασί και νομίζω και με ιδιαίτερη συναισθηματική αξία για τον ιδιοκτήτη. Έτσι ακριβώς, και θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι όλο αυτό που βλέπετε είναι μια δωρεά από τον Οδυσσέα και σε θέμα υλικών και σε θέμα χρόνου, γιατί έκατσε μαζί μας και ο Νίκος, ναι, βέβαια, που τον είδαμε στο επεισόδιο, βέβαια. Ο οποίος από τις 4 εδώ όλοι μαζί το μεσημέρι μέχρι τις 2-3 τώρα που έχει φτάσει το βράδυ, από ό,τι βλέπω η ώρα είναι 2.30. Ήμασταν εδώ πέρα παρέα για να βγάλουμε αυτό το αποτέλεσμα και να γίνει κατευθείαν σε ένα επεισόδιο και να μπορείτε τώρα να το βλέπετε αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Και πάλι μπράβο, πραγματικά. Να είσαι καλά, Δημήτρη. Να είσαι καλά. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, όπως πάντα, θέλω να έρθεις κοντά και είσαι πολύ ψηλός. Να πούμε ότι τον Οδυσσέα μπορείτε να τον βρείτε εδώ και να τον ρωτήσετε ό,τι θέλετε για τα δικά σας αυτοκίνητα. Θέλω να πεις λίγο τη διεύθυνση στα παιδιά. Βρισκόμαστε τα το 80 στη Μεταμόρφωση. Μπορείτε να έρθετε εδώ πέρα με το αυτοκίνητό σας και ό,τι τρελό σκεφτείτε, αρκεί να μην είναι ευθεία. Όχι. Θέλουμε στροφές, καμπύλες, περίεργα πράγματα. Έτσι, να φαίνεται στο μάτι ωραίο. Αναλαμβάνουμε τα πάντα. Ακριβώς. Έρχεστε λοιπόν στον Οδυσσέα και σας κάνει πραγματικότητα ό,τι τρελό έχετε στο μυαλό σας. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι στο www.toxictv.gr μπορείτε να βρείτε το merch μας και προϊόντα με τα οποία στηρίζετε το κανάλι για να κάνουμε πραγματικότητα τέτοια project και παίρνετε συμμετοχές για τα Build to Give project, τα οποία και εσύ έχεις βάλει το χεράκι σου. Ναι, βέβαια. Και νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Ξεκίνησε σε μια τρελή ιδέα και πλέον έχει καθιερωθεί. Έχουν ανέβει το επίπεδο πολύ τα project σου και πραγματικά αξίζει ο κόσμος να συμμετέχει και να στηρίξει. Έρχονται νέα project,
πολύ καλύτερα. Έχουμε βάλει πολύ μεγάλους στόχους και σίγουρα όταν έχω τέτοιους συνεργάτες να ξέρετε ότι θα τους πραγματοποιώ και όχι μόνο θα το κάνω ένα απλό project, θα γίνεται ό,τι καλύτερο μπορούμε να φανταστούμε. Να είσαι καλά, Δημήτρη. Τα παιδιά πρέπει να κάνουν like Subscribe και καμπανάκι για να βλέπετε κάθε νέο επεισόδιο που έρχεται. Ήταν ο Οδυσσέας, είμαι ο Toxic και νομίζω ήρθε η ώρα να κλείσουμε με τον πιο ωραίο τρόπο. Πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Φύγαμε. Φύγαμε. Φύγαμε.